Έλα, εντάξει παιδιά, το λύνετε μετά το Κυπριακό. Πες το, θα παραγγείλουμε ένα σουλάκι για καθένα. Παραπάνω ρε, Παναγία, παραγγείλουμε μην πάρουμε τίποτα, 0. Σημαίνει 1. Τι είπες, ένα σουβλάκι για καθένα. Αφού μου πες δύσκολος, δεν φταίει. Αυτό είναι ναι, πρώτο και δεύτερο εγώ. Πώς θα φέρει ένα σουβλάκι και μετά. Αν είναι δυνατό. Εντάξει, θα φάτε και εσείς κάτι. Θα φάτε και εσείς ένα σουβλάκι. Σε φυγάρι και τόσο. Εγώ την είπε κιόλας. 0 όλα. Θα την άκουσα και μετά. 2-0 ο Κομμινάκος, 12-10 αντί να πέσει. Έγινε, κόμπατ. 1-0. Αλλαγή 1 όλα. Τι έχεις βάλει? Εγώ σε είχα βάλει 3-1, άρα το έχασα. Θα χάσει το πρώτο. Πόσο και στοιχήματα. Ξέρω. Πού σε ποιο site? Σε ποιο site, Αλλαγή 2-1, στο Betfair. Έχει κουπόνι μια φορά. Για το στοιχήμα όχι. Θα ήταν καλή φάση. Out. 3-1. Και να είναι κόσμος εδώ στην τραπεζάκια να πέσει εδώ η κανένα. Και live betting, εντάξει. Θα χάσει όλη την αυτό. Όλη την έγινε. Αλλαγή 2-3. Ωραία. Αλλά 3 όλα. Πώς αυτό, το χτυπάω την μπάλα εδώ και εκεί. Αυτό το σκεφτόμουν τώρα πάλι. Ότι το χτύπησε στον τοίχο και πέρα. Δεν ξέρω αν ήταν καλό ή κακό, αλλά το ότι μπορεί και το κάνει είναι εντάξει. Ίσως θα χρειάζεται να μάθουμε και εμείς κάποια στιγμή. 4-3. Ωραία. Αριστερά 5-3. Ξενέρωσα τρελά, ξενέρωσα. Ρώτησες. Τι του απαντώ στείλα και μήνυμα το πρωί, αλλά δεν... Μα το στείλα αργά μωρέ. Αλλά αύριο. Δεξιά 6-4. Έχεις να μου πεις τι είναι το σκορ, 6-3 είναι. Έχεις δίκιο, αυτό είναι. 7-3. Όλα τρία. Έξι, επτά.
Αλλαγή 8-7. Όχι, να είσαι να θέσετε οι συμφωνίες που παίζουν σε ποια ομάδα παρά την 35 χρονών, δεν έχει σημασία. Ποια ομάδα στην Ευρώπη θα έπαιζε και συγκερδίσει το 50 αγώνα και δεν θα γκρίνιαζε. Καμία. Είδες τώρα το άλλο με την Αρμάνι Μιλάνο, έτσι. Πήγε το μισό Παναγιώτη και το άλλο μισό Ολυμπιακό. Έτσι. Και ήταν όλες και τα έβλεπε στην ΤΑΟ Πεντέλη. Καμία συμφωνία. Καλό προπονητή. Να πέσει ο πίτσερ μου για να το ακούω. Αλλαγή 8 όλα. Συγγνώμη είχες δει αυτό. Τότε τα τρία ρεκορικά τρίποτα διαμαντίδες με την... Έχουμε κάποια ισπανική με την καθάρα. Όπα, στοπ! Δεν θα ράπαλει, μόνος σου παίζεις και την έβαλες έξω από εκεί πέρα. Τώρα οι άλλοι θα την κολλήσει πάνω, κοίτα. Θα αρχίσουμε μια ώρα την κοπανάς μόνος και στον τύπο, έτσι. Δεν και μέσα στον εξαριθμό. Έξω ήταν χρήστο, έχασες. 8 όλα. Και είχε πάρει κάποιος το time out το τελευταίο. Δεν ήταν κάποιο τίποτα ο Τουρκίδης και ήθελε 5 δευτερόλεπτα και είχε time out το Άδωνης. Γιατί λέει του Σάντου, εσύ του λέει όχι και να πάει μπάλα θα τρέξει να πας στο τρίποντο. Εσύ να πας εκεί, εσύ να πας εκεί, εσύ να πας εκεί. Μαλάκα πήγανε όλοι οι ρομπότ εκεί ακριβώς που τους είπε. Παρότι δεν πήρανε μπάλα τίποτα. Γιατί σε όλα δεν πήραν πιο λόγο, έτσι. Και εκεί τους είπε ότι εσύ να πας εκεί να βρεις έναν αμυντικό εκεί. Να ανοίξει ο κόσμος να πάρεις στο τρίποντο. Είναι όλοι στα κελάκια, έτσι. Ωραίο, ωραίο. Ωραίο. Πάμε για λίγο. Θέλω τώρα. Εσύ ποτέ δεν φταίς, γιατί είσαι γυναίκα. Γυναίκα δεν φταίει. Αυτό τι είναι. Καφέ. Γεια σου. Σοβαρά δεν ξέρω. Τι πες να θέλεις. Εγώ ξέρω γιατί ρώτησα. Τώρα μου έφυγαν πολλές κούτες. Ωραίο. Έκτοτε. Ωραίο. Αλλαγή, ωραίο ράλι, 9-9. Out of court. Τέλειωσε η κάρτα. 19. Και εγώ. Όχι, εντάξει, σε βάλα τώρα στην άλλη. Αντρέα, παίξε LED, δεν είμαι σίγουρος ότι ήταν out αυτό. Ναι, ήτανε. Αυτό ήταν out. Επέμενε εσύ έτσι με το ζόρι να βγει out. Όχι τόσο κοντά να το βάλω να το σιγουρέψω. Σιγουράτζα. 10 όλα σε του. Ναι, fair play. Fair play το κάνει. Αλλά δεν έχει καμία σχέση με τεχνική, είναι που βάζεις την μπάλα που σαν να πηγαίνεις. 11-10 match ball. Εγώ γενικά πάντως στους δεν έχουν να τρέχουν, έτσι, έχεις δει το καναλά. Το καναλά τρέχει, δεν τρέχεις αμήνως, δεν το καναλά. Πες όποτε με ποδήλατο θα παίξεις μέσα. Game και match στο κομμινάτο. 12-10, 15-12-10. Μπράβο παιδιά. Κοίτα ότι δεν κοίτασε και τώρα. Έχεις πάρει σε σπίτι. Πού είναι το μπαλάκι? Εδώ.